Γεια σας παιδιά, Leonis Gaming εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε, λέω, θα παίξουμε λίγο ακόμη σχολείο. Θα με δείτε σίγουρα πάρα πολλές περισσότερες φορές να χάνω. Ακόμα λίγο cringe, μόνο και μόνο για μένα. Λοιπόν, άμα θέλετε να μου προτείνετε κάποιο παιχνίδι να παίξω, κάποιο άλλο παιχνίδι δηλαδή, εκτός από σχολείο, να μου το γράψετε κάτω στο σχόλιο, να κάνετε like και subscribe, είναι δωρεάν, μπορείτε να αλλάξετε τη γνώμη σας όποτε θέλετε και να μου κάνετε unsubscribe, οπότε γιατί να μην δώσετε μια ευκαιρία. Πάμε στο παιχνίδι. Start. Πάμε. Load. Θα με δείτε να χάνω πολλές φορές. Ζήτω. Ναι. Ακόμη και εγώ χαίρομαι. Λοιπόν. Cringe. Spoiler alert. Αυτό το βίντεο θα έχει πάρα πολύ cringe μέσα του. Άμα δεν σας αρέσει να βλέπετε, ναι, το ίδιο με το στρίψιμο, το ίδιο θέμα, ναι, βέβαια, όπως πάντα το ίδιο θέμα με το στρίψιμο. Πάμε σε αυτή την πόρτα. Κατάφερα να μπω λίγο καλύτερα σε αυτή την πόρτα. 8 και 5. Πόσο δύσκολο, Παναγία μου, 13. 8 μείον 7. Πού είναι, να σε. 4 και 2, 6. Πάρω το νόμισμα, έλα δώσε μου τα λεφτά. Πού είναι τα λεφτά. Τα λεφτά. Πήρα τα λεφτά. 0 μείον 3. 9 μείον 3 μας κάνει 6. Το ξέρω ότι θα βγει λάθος η ερώτηση, γι' αυτό την πατήσαμε. Πεθάνω μες στην τάψη. Προσπαθήσω να μην χάσω αυτή τη φορά, παιδιά. Τέσσερα και 5, 9. 5 και 7, 12. Or see me after class. Θα πάμε λίγο να μην τρέχουμε κιόλας. Να ξεκουραστούμε και λίγο. Πάμε και σε αυτή εδώ την πόρτα να πάρουμε τα notebooks, τα τετράδια, έτσι ώστε να νικήσουμε το παιχνίδι. Βλέπω ότι τώρα δεν ακούω το χάρακα. Σημαίνει δηλαδή ότι το έχει παρατήσει. 5 και 2, 5 μείον 2 βασικά, 3. 8 μείον 8, 0. 7 και 7, 14. Keep up the good work or see me after class. Oh no. I don't want this.
λοιπόν. Όχι, ακόμα με το χάρηκα. Συγγνώμη παιδιά που δεν μίλαγα, απλά είχα συγκεντρωθεί πάρα πολύ και έχασα. Να, θα σταματήσω το cringe και θα συνεχίσω το παιχνίδι. Παιδιά, βλέπετε ότι όσο θα συνεχίζω να παίζω αυτό το παιχνίδι, τόσο χειρότερο θα γίνεται. Πώς το λένε. Βασικά τόσο καλύτερο θα γίνομαι, γιατί πρώτη φορά έπαιζα τόσο πολύ και θα χάσω μέσα σε κλάσμα το δεύτερο λεπτό. Ας πούμε, όταν το είχα παίξει μια φορά σε υπολογιστή ήταν πάρα πολύ φορές πιο εύκολο. Hi, hello, hi, who are you, δεν τα πάρω αυτά, όχι, δεν γίνεται. Δεν. Παναγία μου, 8 και 3, 11. Λοιπόν, τώρα από όσο ξέρω θα μου δώσει το shiny quarter. Thank you so much, Mr. Baldi Builder. Λοιπόν, βέβαια θα ήταν λάθος η απάντηση, γιατί είναι αδύνατο να τα απαντήσεις και έχω το χαράκα πως είναι θάνατος για μένα, ενώ ξυλοκόπημα για μένα, μάλλον. Αυτό θέλω να πω σίγουρα. Τι στο καλό γίνεται. Θα μου νίκει. Help me my god. Μια ζωγραφιά ενός ανθρώπου. Τον ακούω, είναι πάρα πολύ κοντά. Είναι πάρα πολύ κοντά.
Παιδιά, αντίο. Rage.